Υπέροχο midi φόρεμα σε 4 φανταστικά χρώματα. Δείτε το εδώ στο μοβ, διαθέτει caps, κάνει εδώ μπροστά στο στήθος ένα χ που το κάνει πάρα πολύ κομψό. Κάτω έρχεται σε αλφα γραμμή, στην πλάτη είναι σφικοφολιά, καλύπτει από small μέχρι και XXL και μπορείς να το φοράς από το πρωί μέχρι και το βράδυ. Θα στο δείξω φορεμένο και στα άλλα χρώματα. Δείτε το εδώ και σε φανταστικό, κλασικά αγαπημένο μαύρο. Είναι φανταστικό, με τη σφικοφολιά όπως είπαμε στην πλάτη. Είναι εξαιρετικό για μια βόλτα, για μια πιο special occasion κατάσταση. Είναι εκπληκτικό με το άνοιγμα εδώ κάτω στην κυλίτσα. Φανταστικό. Εντάξει, το πόσο αγαπώ τα λευκά δεν καταλαβαίνετε. Όλο το χρόνο, ειδικά όμως το καλοκαίρι. Εξαιρετική η ποιότητα. Φανταστικό και το λευκό του. Ποιο κορίτσι όμως δεν αγαπάει το φούξια. Αγαπημένο, τόσο γλυκό χρώμα. Τόσο υπέροχο. Πραγματικά δεν ξέρεις ποιο χρώμα να πρωτοδιαλέξεις στο συγκεκριμένο φόρεμα. Εσύ ποιο προτιμάς από τα 4?